Για τους οικοδομικούς συνεταιρισμούς άκουσα ότι δεν μιλάμε για δημόσιο συμφέρον, ότι είναι κάποιοι ιδιώτες, ότι το Σύνταγμα λέει για το δημόσιο συμφέρον. Πράγματι, το Σύνταγμα αναφέρεται στο δημόσιο συμφέρον. Το Σύνταγμα όμως ταυτόχρονα αναφέρει και ότι το κράτος πρέπει να σέβεται και τα ατομικά δικαιώματα. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι εναντίον και μάλιστα εμείς την άσκηση του δικαιώματος που έχουμε στερήσει ως πολιτεία εδώ και δεκαετίες απέναντι σε 600.000 ανθρώπους που αφορούν στους οικοδομικούς συνεταιρισμούς, το κάνουμε με τρόπο τέτοιο που διασφαλίζουμε το δημόσιο συμφέρον. Διότι για αυτούς που μένουν εκεί και πολιοδομούν, το 50% από τους ιδιώτες παραχωρείται κατά κυριότητα προς το δημόσιο. Για αυτούς δε που ανταλλάσσουν την περιουσία τους και το δικαίωμά τους σε άλλη περιοχή, μεταβιβάζουν ολόκληρη την ιδιοκτησία, το δάσος, τη δασική έκταση προς το δάσος, προς το κράτος. Αυτό δεν είναι δημόσιο συμφέρον? Και επειδή το κράτος είναι πιο ισχυρό από τον ιδιώτη, από τον κάθε πολίτη, τι σημαίνει? Ότι πρέπει να επιβάλλεται επί παντός? Το κράτος δικαίου σημαίνει ότι αναγνωρίζει πρώτα στον αδύναμο το δικαίωμα το αναφέρετο που το ίδιο το κράτος του έχει δώσει και που του στέρισε τόσα χρόνια να το ασκήσει. Άκουσα ταυτόχρονα για τις θέσεις ότι σε κάτι συμφωνούμε, αλλά εκεί που πάμε να συμφωνήσουμε τα ξαναπαίρνουμε πίσω. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είπα και σε όλες τις παρεμβάσεις μου ότι ερχόμαστε εκ των υστέρων να κλείσουμε πληγές, αλλά δεν πάει παραπέρα. Και είπα ταυτόχρονα και το είδατε στην πράξη ότι είμαστε ανοιχτοί σε οτιδήποτε διορθώνει, συμπληρώνει όλο αυτό το οποίο από ό,τι κατάλαβα ως στόχος είναι κοινός και συμφωνούμε, αλλά πρόταση άλλη δεν άκουσα. Σε ό,τι αφορά την έβεια που αναφέρθηκε πριν και την τροπολογία, είμαι από αυτούς που είπα ότι καταρχήν αποδέχομαι την ουσία της τροπολογίας. Και έχουμε κάνει πολλές συναντήσεις, όπως αναφέρθηκε πριν, και είναι αλήθεια. Υπάρχουν περαιτέρω θέματα που πρέπει νομικά να διευκρινιστούν. Και θα σταματήσω αυτή τη στιγμή εδώ. Σε ό,τι αφορά το ρυθμιστικό Θεσσαλονίκης που εμπλέκεται μέσα σε αυτό και η Χαλκιδική, πράγματι πρέπει άμεσα να δώσουμε λύση και να δώσουμε διέξοδο και στη Χαλκιδική μέσα από αυτό το νομοσχέδιο. Δεν είναι αρμοδιότητά μου, είναι αρμοδιότητα του Υπουργού του κ. Μανιάτη. Αυτό όμως για το οποίο δεσμεύομαι και εγώ εδώ είναι να συμβάλλω και εγώ άμεσα να ολοκληρωθεί ο σχεδιασμός. Ήδη το νέο Περιφερειακό Συμβούλιο που θα εγκρίνει το Περιφερειακό Χωροταξικό Σχέδιο Πλαίσιο περιλαμβάνει διατάξεις τέτοιες και να τρέξουμε γρήγορα να ολοκληρώσουμε τις διαδικασίες. Σε ό,τι αφορά ελέγχους που οφείλει η πολιτεία σε όλα τα επίπεδα και μάλιστα σε περιοχές ευαίσθητες όπου εκτελούνται σημαντικά και κρίσιμα έργα, ο έλεγχος πρέπει να είναι πιο έντονος και πιο αποτελεσματικός. Και τέλος, σε αυτό που ανέφερε ο κύριος Κουρουπλής για τα κληροτεμάχια, θέλω απλά να ενημερώσω το σώμα ότι όσα έχουν εκχερσωθεί μέχρι το Μάρτιο του 2012 με βάση τον νόμο 4061 του 12 δεν υπάγονται στις διατάξεις της δασικής νομοθεσίας. Αν σήμερα έχουν δασική μορφή, τότε μόνο υπάγονται στην δασική νομοθεσία. Και επειδή είπα ότι δεν τα λύνουμε όλα, αλλά ξεκινήσαμε κάτι και θα το συνεχίσουμε, θέλω να σας πω ότι μπορούμε να εξετάσουμε και αυτό που είπε ο κύριος Κουρουπλής, αλλά και όλα αυτά που έχουν αναδειχθεί μέσα από την κουβέντα με αφορμή και με αιτία τους οικοδομικούς συνεταιρισμούς στα πλαίσια της κωδικοποίησης της δασικής νομοθεσίας, αλλά και κατ' επέκταση στο να δώσουμε διέξοδο σε όλες αυτές τις εμπλοκές που υπάρχουν για δεκαετίες. Δεσμεύτηκα και είπα ότι από το Σεπτέμβρη
θα ξεκινήσουμε και θα ανοίξουμε καταγράφοντας όλα τα θέματα που αφορούν κατά προτεραιότητα και κατά πρώτον την Αττική και θα επεκταθούμε και σε όλη τη χώρα. Καταγράφοντας τα προβλήματα, κάλεσα σε συνάντηση όλες τις πτέρυγες της Βουλής να πάρουμε θέση και να δώσουμε λύση σε αυτό το αδιέξοδο τόσων δεκαετιών. Νομίζω ότι τότε μόνο μπορούμε να είμαστε χρήσιμοι, δίνοντας λύση στην εποχή που περιέγραψε. Με αυτές τις παρατηρήσεις, κύριε Πρόεδρε, θέλω να κλείσω και να σας ευχαριστήσω.